Καλησπέρα σας. Ακούγομαι τώρα. Ναι, ναι. Κύριε Δήμαρχε, Χρήστο Αηδίνη. Κύριε πρώην Δήμαρχε Παλίνης, Σπυρό Κωνσταντεντά. Κύριε Επικεφαλής της Αντιπολίτευσης, Κωστής Μέρο. Κύριοι Δημοτικοί και Τοπικοί Σύμβουλοι, φίλες και φίλοι. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω και φέτος στην ετήσια έκθεση του Συλλόγου Εικαστικών Μεσογείας. Μια έκθεση που ενεργοποιεί τη δράση πολλών καλλιτεχνών και συσπυρώνει τους εικαστικούς δημιουργούς των Μεσογείων, που είναι ένας από τους βασικούς στόχους του Συλλόγου μας, όπως επίσης το να συμβάλλει στη γνωριμία του καλλιτεχνικού τους έργου στην κοινωνία, αλλά και να αναδείξει μέσα από την εικαστική προσέγγιση σύγχρονα κοινωνικά προβλήματα. Το θέμα της φετινής μας έκθεσης, ενοχλήστε με παρακαλώ, εξυπηρετεί αυτό ακριβώς και ανταποκρίνεται στην πρόκληση για επικοινωνία. Περισσότερα για το θέμα θα ακούσουμε από το κείμενο του επιμελητή μας, κυρίου Γιάννη Καλοκοτρώνη, που είναι καθηγητής στο Ιστορίας και Θεωρίας της Τέχνης. Είμαστε πολύ χαρούμενοι τώρα που η καινούρια Δημοτική Αρχή, με τον Δήμαρχο Χρήστο Αηδίνη και την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού Αηδόνη, μάλιστα, και την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού Φωτεινή Μπαξεβάνη και την εντεταλμένη Σύμβουλο Πολιτισμού Θεοδόρα Σιάργου, αγκάλιασε και υποστήριξε την έκθεσή μας. Η ετήσια έκθεσή μας, εδώ στις υπέροχες αποθήκες Καβά, έχει εξελιχθεί σε θεσμό για τα πολιτιστικά δρόμενα του Δήμου. Ο Δήμος μας προσέφερε τον χώρο και τη σημερινή βραδιά των εγγενείων, καθώς και την έκδοση του πανέμορφου εικαστικού καταλόγου, σχεδιασμένο από την Φωτεινή Πετράκη, την οποία ευχαριστούμε. Το Διοικητικό Συμβούλιο και εγώ ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή για την πραγματοποίηση αυτής της έκθεσης. Προσωπικά ευχαριστώ τα μέλη του Συλλόγου και του Διοικητικού Συμβουλίου, όπως και το φίλο Τάσο Ζαχαρίου, για την κοπιώδη προσπάθεια στην οργάνωση και εκτέλεση της έκθεσης. Ευχαριστίες επίσης στον καθηγητή Ιστορίας και Θεωρίας της Τέχνης, κύριο Γιάννη Καλοκοτρώνη, για την επιμέλεια της έκθεσης. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Δήμαρχε,